συνεργασία μαζί με την ομάδα του κ. Γερολατσίτη ήταν εξαιρετική από την αρχή μέχρι το τέλος. Είχαμε εξαιρετική επαφή, ό,τι χρειαστήκαμε από την αρχή μέχρι το τέλος ήταν δίπλα μας να μας βοηθήσουν. Όσο για την ποιότητα όλη της πολυκατοικίας και του διαμερίσματος, τη βρίσκω σε ένα πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Όλα τα τμήματα έχουν δείξει άριστο επαγγελματισμό. Προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με ό,τι βλέπω μέχρι τώρα. Όσον αφορά τις τιμές, γνωρίζοντας ότι ανεβαίνουν σταδιακά οι τιμές εδώ στην Κύπρο για τα έργα και για τις υποδομές, την τιμή για την περιοχή που πήραμε εμείς αυτό το διαμέρισμα την είχα δει πάρα πολύ προσιτή και πάρα πολύ καλή και γι' αυτό πλησιάσαμε και προχωρήσαμε με αυτό το έργο.